Συνεχίζουμε, αγαπητοί μου αδελφοί, την ερμηνεία της Θείας Λειτουργίας, που όπως είπαμε αποτελεί την βάση και την καρδιά και το θεμέλιο της λατρείας μας. Μετά τη συμπλήρωση των πληρωτικών διαβάζεται από τον ιερέα μια ευχή, η ευχή της προσκομιδής, με την οποία παρακαλεί να γίνει ευπρόσδεκτος στον Θεό και Πατέρα η θυσία. Λέει η ευχή: Κύριε ο Θεός ο Παντοκράτορ, ο μόνος Άγιος, ο δεχόμενος θυσίαν ενέσεως παρά των επικαλουμένων σε εν όλη καρδία, πρόσδεξε και ημών των αμαρτωλών την δέηση και προσάγαγε το Αγίο σου θυσιαστηρίο. Και ικάνωσον ημάς προς ενεκκίνηση δώρατε και θυσίας πνευματικάς υπέρ των ημετέρων αμαρτημάτων και των του λαού αγνοημάτων. Και καταξίωσον ημάς ευρύν χάριν ενώπιόν σου, του γενέσθεση ευπρόσδεκτον θυσίαν ημών, και επισκηνώσει το πνεύμα της χάριτός σου αγαθών εφ' ημάς, και επί τα προκείμενα δώρα ταύτα και επί πάντα των λαών σου. Με απλά λόγια, Κύριε και Θεέ Παντοκράτορα, εσύ που είσαι ο μόνος Άγιος και δέχεσαι πνευματική θυσία δοξολογίας από όσους σε επικαλούνται με όλη τους την καρδιά, δέξου και από εμάς τους αμαρτωλούς την δέηση και προσκόμισέ την, φέρε την στο Άγιο και επουράνιό σου θυσιαστήριο, και κάνε μας αξίους να σου προσφέρουμε δώρα και θυσίες πνευματικές για τα δικά μας αμαρτήματα και για του λαού τα αγνοήματα, και αξίωσέ μας να βρούμε χάρη και εύνοια μπροστά σου, ώστε να γίνει ευπρόσδεκτη σε σένα η θυσία μας και να επισκηνώσει, να έρθει και να μείνει το πνεύμα της χάριτός σου το αγαθό σε μας και σε αυτά εδώ τα δώρα και σε όλο τον λαό σου. Η ευχή αυτή είναι κατάλοιπο της τελετής της προσκομιδής, η οποία, όπως αναφέραμε σε προηγούμενη ενότητα, γινόταν παλαιότερα στο σημείο αυτό της Θείας Λειτουργίας, αφού ο λειτουργός παρελάμβανε τα δώρα των πιστών και τα τοποθετούσε στην Αγία Τράπεζα. Η ονομασία της, αλλά και η θέση στην οποία βρίσκεται σήμερα, μετά την είσοδο των τιμίων δώρων, δείχνουν την αρχική θέση της προσκομιδής, η οποία, όπως είπαμε, γινόταν κατά την διάρκεια που ψαλόταν ο χερουβικός ύμνος. Η ευχή αυτή, όπως φαίνεται, διαβαζόταν μετά την απόθεση των τιμίων δώρων στο θυσιαστήριο. Με την ευχή αυτή ο ιερέας παρακαλεί τον Θεό να δεχθεί την δέηση των λειτουργών του και να τους αξιώσει να προσφέρουν την ανέμακτη θυσία για τις αμαρτίες αυτών και του λαού, και αφού γίνει ευπρόσδεκτης αυτών να στείλει σε όλους το Άγιο του Πνεύμα. Ας την δούμε όμως πιο αναλυτικά την σημαντική αυτή ευχή. Ο λειτουργός απευθύνεται στον Θεό Πατέρα, αποκαλώντας τον Κύριο και Θεό Παντοκράτορα, που εξουσιάζει, συγκρατεί και συντηρεί τα σύμπαντα. Αναγνωρίζει και ομολογεί ότι είναι ο μόνος Άγιος, ο απόλυτα καθαρός και άμωμος, ο οποίος δέχεται θυσίαν ενέσεως από όσους τον επικαλούνται με όλη τους την καρδιά. Η θυσία ενέσεως είναι οι ύμνοι και οι δοξολογίες που αναπέμπουμε στον Θεό. Είναι μια θυσία πνευματική, ασυγκρίτως ανώτερη από τις θυσίες των ζώων που γίνονταν στην Παλαιά Διαθήκη, γι' αυτό και είναι πολύ πιο ευάρεστη στον Θεό. Όπως αναφέρει ο Απόστολος Παύλος στην προς Εβραίους επιστολή του, διαμέσου του Ιησού Χριστού προσφέρουμε ακατάπαυστα στον Θεό θυσίαν ενέσεως, θυσίαν ύμνου και δοξολογίας, η οποία είναι καρπός χιλαίων που ομολογούν το όνομά Του. Στη συνέχεια της ευχής τον παρακαλεί να δεχθεί τις δεήσεις και τα αιτήματα που του υποβάλαμε εμείς οι αμαρτωλοί και ανάξιοι προηγουμένως, τα τόσο σημαντικά για την πνευματική ζωή και σωτηρία μας, και να τα προσαγάγει, να τα προσκομίσει στο ουράνιό του θυσιαστήριο, από όπου θα τύχουν εκπληρώσεως. Μετά δέεται να καταστήσει ικανούς τους λειτουργούς που ιερουργούν στο να του προσφέρουν δώρα και θυσίες πνευματικές για τις δικές τους αμαρτίες και για τα αγνοήματα του λαού.
Τέλος, ζητά να μας αξιώσει να βρούμε χάρη και εύνοια μπροστά Του, ώστε να γίνει η θυσία μας ευπρόσδεκτη σε Αυτόν, να τη δεχθεί σύμφωνα με την ευχή του Μεγάλου Βασιλείου, όπως δέχτηκε τα δώρα του Άβελ, τις θυσίες του Νόε, τα ολοκαυτώματα του Αβραάμ, τις ιερατικές προσφορές του Μωυσέους και του Ααρών, τις ειρηνικές θυσίες του Σαμουήλ, και αφού την δεχτεί την θυσία μας, να στείλει το πνεύμα της χάριτός του αγαθό, το Άγιο Πνεύμα, για να επισκηνώσει και να παραμείνει τόσο στους λειτουργούς όσο και στα προκείμενα τίμια δώρα και σε όλο τον λαό του. Ας κάνουμε ένα σχόλιο για τις λέξεις αμαρτήματα και αγνοήματα. Τις παραβάσεις των εντολών του Θεού όταν γίνονται από τους ιερείς τις χαρακτηρίζει αμαρτήματα, ενώ όταν γίνονται από τον λαό τις χαρακτηρίζει αγνοήματα, δηλαδή παραπτώματα που από άγνοια έπραξε ο λαός. Την διάκριση αυτή την συναντήσαμε και στην πρώτη ευχή των πιστών. Οι αμαρτίες που διαπράττουν οι ιερείς, αδελφοί μου, έχουν άλλη βαρύτητα. Θεωρούνται σοβαρότερες μπροστά στον Θεό. Όπως παρατηρεί ο Ιερός Χρυσόστομος, και οι πιο ασήμαντες αμαρτίες του ιερέα είναι μεγάλες. Και είναι μεγάλες όχι από την φύση τους, αλλά επειδή επιβαρύνονται από το ιερατικό αξίωμα εκείνου που τις τολμά. Στην Παλαιά Διαθήκη ο Θεός είπε στους Ισραηλίτες ότι εάν αμαρτήσει ο αρχιερέας, είναι σαν να αμαρτάνει όλος ο λαός μαζί. Γι' αυτό και όρισε στην περίπτωση αυτή να προσφέρεται η ίδια εξηλαστήρια θυσία που προσφέρεται εάν πάσα συναγωγή Ισραήλ αγνοήσει ακουσίως, δηλαδή αν όλο το πλήθος του λαού διαπράξει το ίδιο αμάρτημα από άγνοια. Η Θεία Λειτουργία προσφέρεται τόσο για τα αμαρτήματα των ιερέων όσο και για τα αγνοήματα του λαού. Ο λειτουργός προσφέρει την ανέμακτη θυσία υπέρ αυτού και των του λαού αγνοημάτων, όπως και ο αρχιερέας της Παλαιάς Διαθήκης πρόσφερε το αίμα της θυσίας κατά την ημέρα του εξηλασμού. Παρατηρούμε ότι τόσο στην ευχή αυτή της προσκομιδής όσο και στις προηγούμενες ευχές των πιστών και του χερουβικού ύμνου, ο λειτουργός ζητά συνεχώς το έλεος του Θεού και δέεται να τον καταστήσει άξιο στο να προσφέρει την ανέμακτη θυσία της Θείας Ευχαριστίας. Ο ευλαβής ιερέας διακατέχεται συνεχώς από φόβο και αγωνία, μήπως ο Θεός λόγω των αμαρτιών του αποστρέψει το πρόσωπό του από Αυτόν και τον αποδοκιμάσει όπως αποδοκίμασε την θυσία του Κάιν. Γι' αυτό και διαρκώς τον παρακαλεί και τον οικετεύει να δείξει ευσπλαχνία και να δεχθεί την λογική λατρεία που του προσφέρει. Όπως παρατηρούμε στην ευχή αυτή, τονίζεται μια πολύ σημαντική έννοια, η θυσία ενέσεως. Η φράση αυτή είναι παρμένη από την προς Εβραίους επιστολή του Αποστόλου Παύλου, που λέει ότι «Δι' αυτού του Χριστού αναφέρομεν θυσίαν ενέσεως διαπαντός το Θεό, του τέστην καρπών χιλέων ομολογούντων το ονόματι αυτού». Δηλαδή, διαμέσου του Ιησού Χριστού προσφέρουμε ακατάπαυστα στον Θεό θυσίαν ενέσεως, θυσίαν ύμνου και δοξολογίας, η οποία είναι καρπός χιλέων που ομολογούν το όνομά Του. Η θυσία ενέσεως είναι ένα άλλο είδος θυσίας. Δεν είναι θυσία ζώων και αιμάτων σαν και αυτές που γίνονταν στην Παλαιά Διαθήκη, αλλά θυσία που ξεχυλίζει μέσα από την καρδιά μας ως αποτέλεσμα θερμής ευγνωμοσύνης προς τον Θεό και εκφράζεται σαν καρπός από τα χείλη μας με ύμνους και δοξολογίες. Δεν είναι θυσία χειρών, αλλά θυσία χιλέων. Η θυσία ενέσεως είναι θυσία πνευματική, θυσία ζώσα, αγία, λογική και ευάρεστη στον Θεό, κατά τον Απόστολο Παύλο, ασυγκρίτως ανώτερη από τις υλικές, νεκρές και άλογες θυσίες του Μωσαϊκού νόμου. Και η ευχή της προσκομιδής καταλήγει, όπως και όλες οι ευχές, με δοξολογική εκφώνηση προς την Αγία Τριάδα. «Δια των ικτυρμών του μονογενού σου Υιού
μεθού ευλογητώσει συν το Παναγίο και αγαθό και ζωπιό σου πνεύματι, νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Δηλαδή, με την ευσπλαχνία του μονογενού σου Υιού, που μαζί του και με το Πανάγιο και αγαθό και ζωπιό σου πνεύμα είσαι δοξασμένος τώρα και πάντα και στους ατέλειωτους αιώνες. Με άλλα λόγια, όλα αυτά που ζητήσαμε από τον Θεό Πατέρα στην ευχή της προσκομιδής, ελπίζουμε και είμαστε βέβαιοι ότι θα τα λάβουμε με τους ικτυρμούς, δηλαδή την ευσπλαχνία του μονογενούς Υιού του Κυρίου μας Ιησού Χριστού. Ο Απόστολος Παύλος τονίζει πάρα πολύ αυτή την αλήθεια. Όπως αναφέρει στην πρώτη προς Τιμόθεον επιστολή του, ο Χριστός είναι ο Μεσσίδης μεταξύ Θεού και ανθρώπων, αυτός που έδωσε τον εαυτό του λύτρο για να εξαγοράσει όλους από την δουλεία της αμαρτίας και του θανάτου. Εις Θεός, εις και Μεσσίδης Θεού και ανθρώπων, άνθρωπος Χριστός Ιησούς, οδούσε Αυτόν αντίλυτρον υπερ πάντων. Ο Χριστός είναι ο ελεήμων και πιστός αρχιερέας στα καθήκοντα προς τον Θεό για να εξηλαιώνει τις αμαρτίες του λαού. Και αλλού ο ίδιος Απόστολος προσθέτει ότι ο αρχιερέας Χριστός κατανοεί και αισθάνεται συμπάθεια για τις φυσικές και ηθικές μας αδυναμίες, αφού σαν άνθρωπος δοκιμάστηκε και αυτός σαν και εμάς. Γι' αυτό καταλήγει: ας πλησιάσουμε άφοβα και με θάρρος στον θρόνο της χάριτος, για να λάβουμε συγχώρηση των αμαρτιών μας και βοήθεια κάθε φορά που έχουμε ανάγκη. Όλα λοιπόν που ζητήσαμε στις προηγούμενες αιτήσεις, καθώς και όσα ζητούμε τώρα που πλησιάζει η μεγάλη στιγμή της θυσίας, είμαστε βέβαιοι ότι ο Θεός θα μας τα δώσει με τους ικτυρμούς του μονογενούς του Υιού, του Μεσσίτου μας και αρχιερέα Ιησού Χριστού. Και μια επεξήγηση στη λέξη ικτυρμός. Η λέξη ικτυρμός παράγεται από τη λέξη ήκτος. Όπως παρατηρεί ο Άγιος Γρηγόριος ο Θεολόγος, άλλο ήκτος και άλλο έλεος. Έλεος είναι η συμπάθεια και η συμπόνια που αισθανόμαστε για τη συμφορά κάποιου άλλου, ενώ ήκτος είναι η συμπάθεια που συνοδεύεται όμως και με πόθο να βοηθήσουμε τον πάσχοντα συνάνθρωπό μας, να κάνουμε ό,τι μπορούμε για να τον σώσουμε. Ο Χριστός δεν αισθάνεται απλώς έλεος για τους ανθρώπους, αλλά ικτυρμούς. Δεν μας συμπαθεί απλώς, αλλά και κάνει το παν για να μας βοηθήσει και να μας σώσει. Αυτά για την ευχή της προσκομιδής. Στην επόμενη μας ομιλία συν Θεό θα μιλήσουμε για το επόμενο θέμα, που είναι ο ασπασμός της αγάπης.